Εδώ είμαστε λοιπόν. Καλησπέρα. Διαφορετικό στριμάκι σήμερα. Άλλη φάση. What remains of Edith Finch. Θα εξηγηθώ. Πρόκειται για indie παιχνιδάκι. Μισό. Ξέχασα. Τσεκάρω να ακούγομαι. Και θα εξηγηθώ. Ένα δύο. Τέλεια, ακούγομαι. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν ως εξής. Σήμερα ανακοινώθηκαν τα PS Plus Extra παιχνίδια τα οποία αποχωρούν από τη συνδρομή σε κάνα μήνα περίπου. Μέσα σε αυτά ήταν το What Remains of Edith Finch. Βασικά ήταν πολλά, είναι 18 παιχνίδια τα οποία αποχωρούν. Με ενδιαφέρουν 4 από αυτά. Είναι πάρα πολλά, δεν προλαβαίνω να τα παίξω όλα, γιατί το ένα από τα 4 είναι το Red Dead Redemption το 2. Το Red Dead Redemption το 2, να το κάνεις πλατίνα, θέλει 200 πλάς ώρες και είναι, μιλάμε, σκάνδαλο. Τέλος πάντων, αυτό το προλαβαίνω με τίποτα, αλλά προλαβαίνω 3 άλλα. Προλαβαίνω να παίξω μέχρι τα μέσα Νοεμβρίου περίπου το Edith Finch, αυτό που ξεκινάμε τώρα, το οποίο είναι indie φάση και δεν ξέρω αν είναι horror. Μπορεί να είναι horror, μπορεί να είναι μυστηρίου, μπορεί να είναι... Καλώς το Lord. Καλώς τον Αντώνη. Μπορεί να είναι μυστηρίου, δεν έχω ιδέα. Απλά ξέρω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Μου έχουν πει τα καλύτερα, ότι είναι πάρα πολύ ατμοσφαιρικό και πάντα ήθελα να το δω. Και μια που φεύγει από το extra, λέω ήρθε η ώρα. Τώρα θα το δούμε. Το άλλο που θέλω να δω είναι το Chorus. Το έχω και αυτό έτοιμο. Θα το δούμε και αυτό ίσως σε ένα live. Αυτό εντάξει, έχει πιο πολύ μάχη με αεροπλάνα και διαστημόπλια. Με διαστημόπλια βασικά, όχι αεροπλάνα. Και το άλλο που θέλω να δω, το οποίο φεύγει και αυτό από την PS Plus Extra συνδρομή στα μέσα Νοεμβρίου, είναι το Blasphemous. Τα έχω κατεβάσει και τα 3. Θέλω να τα πλατινιάσω πρωτού φύγουνε. Πιστεύω μέσα σε ένα μήνα αυτά τα 3 τα έχω. Με την προϋπόθεση ότι δεν θα αγγίξω καθόλου το Red Dead Redemption το 2, διότι πραγματικά δεν υπάρχει χρόνος. Το παιχνίδι είναι τεράστιο. Τεράστιο. Εδώ, τι συμβαίνει εδώ σε αυτό τώρα? Το έχει όλο χρυσά τροπέα. Ούτε ένα χάλκινο, ούτε ένα ασημένιο. Αυτό συνήθως συμβαίνει σε παιχνιδάκια τα οποία είναι shovelware που λέμε. Είναι τα παιχνιδάκια τα οποία έχουν φτιαχτεί για πλατίνες. Ελπίζω να μην συμβαίνει αυτό το πράγμα σε αυτό το παιχνίδι και να είναι ένα ωραίο narrative παιχνιδάκι. Να έχει και λίγο μυστήριο, να έχει... Λέω ότι την game είναι αυτό. Αυτό μάλλον είναι μυστηρίο αυτό. Παίζει να έχει και τίποτα γρίφους και δεν ξέρω μήπως είναι και λίγο horror. Θα το δούμε. Έτσι μπας και μπούμε και στο κλίμα λίγο σιγά σιγά για Halloween. Πάμε να το δούμε, να το ξεκινήσουμε. Έχω ακούσει τα καλύτερα. Θέλω να βάλει το χέρι του. Φύγαμε. Πρέπει να φύγω, νιστάζω. Δεν πειράζει αγώνα μου, καλό βράδυ. Χάρηκα που μπήκες έστω και για μια καλησπέρα. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, δεν μου έχει πει τίποτα. Δεν μου έχει δώσει καμία οδηγία για controls και τέτοια. Ωραία, έτσι γυρνάω. Μπορώ και κοιτάω. Βρίσκομαι σε ένα καράβι ξεκάθαρα. First person η φάση. Οκ. Αυτό το ανοίγω κάπως. Θα δώσεις κάνα... Και με τα δύο κουνάω την κάμερα. Ό,τι με βολεύει. Ωραία. Πώς το ανοίγω αυτό? Θα πρέπει να το μάθω εγώ. Αρένα. Οκ. Άνοιξε το. A lot of this isn't going to make sense to you. And I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning. With the house. Οκ. Περίεργο σπίτι. Ψιλοσπούκι είναι, λες να... Someone had put up a chain link fence, but it looked like I wasn't the first person to hop it. Μπήκαμε παράνομα, δεν μπήκαμε σωστά, όμορφα. Αλλά ήταν ήδη, λέει, σπασμένο.
Ωραία, πάμε. Πολύ αργά πάει. Τα πόδια μου τα βλέπω. Α, το έχουν προσέξει. Βλέπω κορμί. Φοράω ένα κολλιέ με ένα δαχτυλίδι. Τρέχω. Πατάω όμικρον, πατάω χ, πατάω διάφορα. Όπα! Τι πατσά. Τι πατσά. Τρίγωνο πάτσα. Η Edith είναι αυτή που μου μιλάει. Που μου μιλάει. Είμαι εγώ. Δηλαδή στην ουσία. Γενεολογικό δέντρο, Play options, credits. Options camera. Inverted normal. Reticle off. Όχι on. Να βλέπω. Ναι, αυτά άστα πως είναι. Επέροχα. Να το, έχω αυτό. Να σημαδεύω. Μάλιστα. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Ζούσε εδώ μέχρι όταν ήταν 8, αλλά δεν ήταν, της αποτρεπόταν να μπει. Οκ, σε όλα τα δωμάτια. Ποιο είναι το action κουμπί, το arena. Το arena είναι. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Α, να πάρουμε κανένα. Πάρε μην το κλείνεις. Δεν μπορώ να το ξανανοίξω. Οκ, με το Έλενα ζουμάρι. Αυτά τα παίρνω. Ωραία, προχωρώ. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Πέθανε ο αδερφός της. Μάλιστα. Εδώ λέει ξεκάθαρα να μην μπούμε. Επειδή... μπήκαμε. Και τα γράμματα πεταχτήκανε κάτω. Μας βιντεοσκοπούν. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Ωραία, έχουμε κλειδί. Πάμε. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Δύο δρόμους έχει η ζωή. Από πού να πάω? Πάω από κάτω. Μπορώ να πάω που θέλω. Μπορώ να βγω και εκτός δρόμου. Κάτσε γιατί τα πράγματα αλλάζουν. Νόμιζα ότι πρέπει να ακολουθώ μονοπάτι. Περίμενε. Missing λέει. Ποιος? Κάποιον ψάχνουνε. Α, δεν μπορώ να πάω άλλο. Δεν μπορώ να πάω άλλο. Ωραία, πάμε. Δεν μπορώ να πάω άλλο. Μέχρι εδώ ήτανε η βόλτα μας. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Α, τσίπησε το σπιτάκι, το πήρε η But now I have κληρονομιά. questions about my family that only the house knew the answers to. Έχει απορίες, λέει, για την οικογένειά της που μόνο το σπίτι ξέρει τις απαντήσεις. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something but never do. Τι φάση. Τι κατέβασα. Horror. Τρέχει κάπως, όχι. Άρα αν με κυνηγήσει οποιοσδήποτε, με πιασε. Για πλάκα. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Ποιο σπίτι είναι αυτό, ρε φίλε, πολύ περίεργο. Ποιος χτίζει το σπίτι του έτσι. Και εδώ το πάρκινγκ, μπασκετούλα, μια χαρά. Μπάλα δεν βλέπω, πώς θα παίξουμε. Μπορώ να κάνω κάτι εδώ. Να μπω μέσα, όχι. Να μπω εδώ μέσα, όχι. Άντε γεια. Τι είναι αυτό εκεί? Φαίνεται σαν κάτι να έχει ανοιχτό το στόμα του. Πάω να δω. Καρεκλίτσα του
Καρεκλίτσα πλαστική του καλοκαιρινού του καθισιού. Τι είναι αυτό με τη γλώσσα I έξω? asked Edie once about Όπα. the dragon in the pond. She said it had killed her husband. Τι παίχτηκε? Αυτό σκότωσε τον άντρα της Ίντι. Πώς? Τον πλάκωσε. Είναι εδώ πέρα το πτώμα του κάτω μέσα στους βαλτούς. Θέλω να την ισιώσω αυτή, να τη βάλω να κάτσει ίσια, μπορώ? Α, φαίνεται και η σκιά μου, για δες. Δεν την παρατηρήσα. Φεύγω, πάω μέσα στο σπίτι. Άμα έτριχε και λίγο. Πάει και από εδώ, Πάει και από εδώ. Πάω στον γκαράζ πρώτα. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Φοβόταν το σπίτι, λέει. Ωρε, χόρορ είναι. Δεν μ' αρέσει. Κάνουν ανακύκλωση όμως. Και αυτό μ' αρέσει. Τι ακούγεται? Μάλιστα. Και άλλες καρέκλιτσες. Δεν μπορούμε να φέρουμε εκείνη την καρέκλιτσα από εδώ να τη βάλουμε εδώ? Όχι, τρούπα. Τι φέρετε εκεί? Τι είναι αυτό? The house felt like it had always been here. Even the swing set was older than my mother. Τι κούνια είναι αυτή στραβή? Εδώ αυτό. Μπορώ να ζουμαρώ, να μου πει κάτι για το αγαλμά που βλέπεις στον οριζοντά. Έχω πολλές απορίες. Και εγώ και αυτή, ό,τι καταλαβαίνω. Από εδώ μπαίνει. Δεν μπαίνει. Πάω από την μπροστινή πόρτα. Όπα! I heard something moving around in the garage. Κάτι έχει στον γκαράζ όντως. Πάω πιο κοντά να ακούσω. Παίζει κάτι εδώ? Έχει και μπάρα να πήρω. Το κάτω τι είναι? Ναι. Αυτό είναι λες και ήταν φωτογραφία. Άντε πάνω από μέσα, θες να βάλει το χέρι του. Μου το δίνει να τα ανοίξω. Missing. Δεν έχω δει φωτογραφία. Το κλειδί που έχω στο κολλιά μου. Γίνεται. Πάμε. I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Κατάρα. Τι να κάνω εκεί, αφού δεν την ανοίγει, σου λέει. Looking in, I felt like the house itself had been waiting for me. Κάποιον ανάπηρο έχουν, γιατί έχουν και καρεκλίτσα εκεί που ανεβαίνει τις σκάλες. Κάτσε να ζουμάρω. Πώς θα μπω μέσα? Έρε και να μου πεταχτεί τίποτα. Για πόσο γρήγορα το έχω κάνει uninstall. Να μπω. Αφού το κλειδί δεν κάνει από εδώ, θα κάνει από την πίσω πόρτα. Απλά έπρεπε να το δοκιμάσω πρώτα από την μπροστά, να φάω το ακυρό μου και να πάω πίσω. Περίμενε. Τώρα θα μου δώσει να το κάνω. Μπαίνω από εδώ, παράνομα. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Εδώ δεν είναι που ακούσαμε τον ήχο όμως. Περνάει η μέρα. Τι έγινε? Αυτό, να τα ανοίξω. The power had been turned off the night we left. Δεν έχουμε ρεύμα, άρα δεν έχουμε και φως. Τα πράγματα είναι σοβαρά. Πόσα χρόνια είναι κατοίκητο αυτό?
11 λέει ήταν όταν χώραγε. Έχει να πάει 6 χρόνια σπίτι της. 17 είναι τώρα. Οκ. For the first time in years, Ναι. Τι θες να πεις, πες το. I felt like I was home. Ναι, στο home που φοβάσαι όμως. Τι φάση. But instead of a family, there were just memories of one. Οκ, λοιπόν. Αυτός είναι ο Λούις, ο αδερφός που πέθανε. Η Έντι είναι η γιαγιά που τον άντρα της τον έφαγε ο δράκος. Στη λίμνη. Και η Ντόν είναι η μαμά. Ναι. Η Love μου είναι Λούις Φίντς. Είναι ο αδερφός της. Beloved brother του Edith, son of Dawn. Άρα είναι η μαμά αυτή. Ωραία. Great grandson του Eddie. Και η γιαγιά, υπέροχα. Τον παππού δεν το λέμε που τον έφαγε ο δράκος. Ωραία, τα βάλαμε όλα σε σειρά. Εδώ τι φάση. Like how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Δούλεψε σε ένα εργοστάσιο που φτιάχναν κονσέρβες και τα φέρνει τσαμπέ και τα τρώγανε και καλά κάνανε. Εδώ. Or how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Κάτσε για να καταλάβω, 6 χρόνια έχει να πάει σπίτι της και εκεί βρίσκει αφημένα take out delivery. Όχι, κάποιος ζει εδώ πέρα. Τώρα που μπήκε αυτή. Δεν φαίνεται για σπίτι παρατημένο 6 χρόνια. Κάτι ακούγεται από εκεί, δεν θα ασχοληθώ, θα πάω από εδώ πρώτα. Να δω τι παίζει. The table was still a wreck from the night we left. Ο Έντι, που τον πλάκωσε ο δράκος. Φύγανε για κάποιο βράδυ It was like a ξαφνικά. bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Φύγανε ξαφνικά ένα βράδυ, τα παρατήσαν όλα. Για ποιο λόγο όμως? Εδώ είναι το γκαράζ. Οκ. Ο Έντι δεν ήταν καλά. Με μπουκάλα ζούσε. My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Ήθελε να χώσει τη γιαγιά στο γυροκομείο. Δεν βλέπω καλές σχέσεις. Δεν βλέπω καλές σχέσεις και ανησυχώ. Πάλι αυτό το πράγμα εκεί κάτω. Τι είναι αυτό? Κάσα ναυάγιο. Μουσικούλα να βάλουμε, όχι, Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Δεν το κατάλαβα αυτό. Πολλά βιβλία βλέπω. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Τους βυθίστηκε το σπίτι. Υπάρχει βυθισμένο σπίτι. Το εκεί είναι. Τι φάση ρε φίλε, περίεργα πράγματα συμβαίνουν. Μπορώ να πάω γύρω από το τραπέζι, ευχαριστώ. Η πορτούλα αυτή ανοίγει και πάει κάτω. Αχα, και με κλειδί. Αυτό ας τα ανοίξω. Γύρω θέλει. Δεν μ' Great αρέσουν Grandpa αυτά. Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Τα έχουν χρησιμοποιήσει τόσο πολύ σε horror και παιχνίδια και ταινίες που με τρομάζουν από μόνα τους. Τα έχω συνδέσει δηλαδή στο μυαλό μου έτσι. Missing, μπράβο, ποιος λείπει? Milton Finch, αυτός είναι άλλος. Αδερφός ήτανε. Για πες. Πες καλέ. Γιατί δεν λες? Α, με αυτό. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Α, τον κυδέψανε χωρίς να τον βρούνε ποτέ.
Κλειδαμπαρωμένη αυτή η πόρτα. Με αφρό που στερεοποιείται και μπάρα εδώ πέρα. Τι γίνεται ρε φίλε? Edie told me once Μπορώ να that δω every μέσα. Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Τι? Τσόμου θα μένω εδώ μέσα. Φεύγα από εκεί. Μπορείς να πας και πάνω, Θα πάω κάτω πρώτα. Α, εδώ ήρθα. Ναι, η κουζίνα είναι. Sorry. Πάει και από εδώ όμως, τι να κάνω, να μην το ψάξω. Ανοιχτός όπου να είναι. Mom always told me to stay out of the basement, so Γιατί? I wasn't too surprised when the key didn't fit. Γιατί να μην πάω στο υπόγειο? Έχω ένα κλειδί και δεν ξέρω τι να το κάνω. Πάω πάνω. Πολλά βιβλία, παντού βιβλία. Τι γίνεται ρε After φίλε? Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Οκ. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Τα κλείδωσε όλα τα δωμάτια λέει. Και η Ίντι έκανε αυτά που κοιτάς μέσα. Τι είναι αυτό? Περίμενε. Άρα δεν μπορώ να κοιτάξω. Η Μόλι. Ποια είναι η Μόλι? Ξέχασα. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Ποια είναι η Μόλι? Πέθανε κι αυτή. Τι θανατικό έχει γίνει? I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Όσοι ζούσαν σε αυτό το σπίτι? Θα μου πεις είναι μεγάλο σπίτι. Κάτι έχει εδώ. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Αυτό ανοίγει. Το έχω δοκιμάσει παντού. Έλα, λέγε. 20.000 λέβεις κάτω τη θάλασσα. Για ποιο λόγο να το έχει κλείσει κλειδαμπαρωμένο My αυτό? mom was really good at keeping secrets. Oh. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Oh. Έμπα. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Η φάση. But I had no idea what was behind that door. Τι ήτανε? Κρυφό δωμάτιο. Της Μόλι το δωμάτιο είναι. Που είδα πριν. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Μέσα από ντουλάπα. Ω, κι άλλη πόρτα. I got the sense Edie had spent a lot of time here. Before my mom sealed the doors. Της Μόλι το δωμάτιο βρήκα. Οκ, είχε πέρασμα. Από το δωμάτιο του θείου. Αν κατάλαβα καλά. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Γιατί το έστειλε το παιδί χωρίς βραδινό? Το φαγητό από το The χάμστερ. gerbil food was dry, but I didn't mind it. Το φάγε ρε παιδιά. Κρίμα το παιδάκι. Αυτό. My Halloween candy was all gone. Τα φάγε όλα. Κατέβα κάτω να πεις τη μάνα σου να σταίσει. Τι να έχεις στο μπάνιο τώρα?
αυτά να φάει? I ate a lot of things that night. Γιατί το χέρι της είναι έτσι, με σημαδάκια? Είναι αεροστολικό. Τι φάση? Πάει εδώ το κρεμά. I kept eating and eating. Ψιλοανετιαστικό είναι. Then I heard chirping outside my window. Να το φας κι αυτό? It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, I was a cat. Η Μόλι είναι γάτα. Όχι, αφού είχε χέρια πριν. Στον ύπνο της τα βλέπει όλα αυτά. Πηδάει. Όπα. Πηδάει. Έρχομαι. Φάει το I πουλί. tried to be quiet, but the bird was really scared. Κινείται πολύ πιο γρήγορα ως γάτα. Εδώ. Κάποιον ακούω να κοιμάται εδώ μέσα. Πού να πάω? Εδώ. Α, από εδώ. Mom and Dad didn't even look at me. Μπαμπά δεν είχαμε ξανακούσει. Ψιλοσπούκι είναι η φάση. Να πάω τώρα. Από εδώ. Κι άστο να το φας να ησυχάσουμε. Δεν ανεβαίνει. Εδώ. Εδώ. Ανέβα, γάτα είσαι. I jumped and I almost got her. Νευριάζει κιόλας. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. Να το φάμε, τι να κάνουμε τώρα, εδώ που φτάσαμε. I gobbled her up. Έπεσε. Suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Τι φάση. Πρέπει να πιάσω κάτι. Rabbits. Να πιάσω λακκούς να φάω. Το πιάσα. Τροπεάκι. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. Το τσέκισε. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Μεγαλύτερο από ολόκληρο λαγό. A mama rabbit. Mama rabbit. Το πιάσα κι αυτό. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark.
Δεν το πιάνω ρε παιδιά, τι είναι, τι φάση είναι αυτό το παιχνίδι. Πρέπει να τον πάω στη θάλασσα. I rolled off a cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. Πού είναι? Κάτσε να ισορροπήσω. Έρχομαι! I wanted fat, juicy seals. Το πιάσα. I tore off her flipper and it tasted really good. Τι είναι αυτό, ναυαγιό? Τη βρήκα, θα την πιάσω τώρα. Μυρίζω με το αίμα γι' αυτό. Πού πήγε, μου φύγε. Κέντρα ρε, την έχουμε. Είμαστε πιο γρήγοροι. Grabbed on tight. When I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Τι είναι φίδι? Μιλάμε ότι το παιχνίδι είναι αντί για έτσι, χωρίς λόγο, ναρκωτικά, δεν ξέρω τι έχει παίξει. Now I was a monster and I smelled people everywhere. Θα φάει τους ανθρώπους. Μετά θα πει ξύπνησα. I was big, but I moved real quiet. Τον έφαγα. But also, I didn't. Τι παιχνίδι είναι αυτό ρε παιδιά? Passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Βγήκα από τη λεκάνη, αηδία. I got closer and closer. Ήρθα στο δωμάτιο πίσω. All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to be, and we both know I will be delicious. Τι φάση. Η φαντασία του παιδιού και καλά. Οκ. Μάλιστα. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Ναι, είναι με τη φαντασία της. Μάλλον έβλεπε κάποιο όνειρο, κάτι τέτοιο.
Μάλιστα, η Μόλι. Οκ. Επιστρέψαμε. Τώρα. Α, εδώ ανοίγει. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Από μικρή δεν την άφηνε να συναντηθούνε. Τι συμβαίνει σε αυτό το σπίτι? Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Οκ. Δεν πάει από εδώ. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Μάλιστα. Φαντάσματα. Η γάτα εδώ. Θα βγω έξω. Βγήκα έξω. Είμαι έξω. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. Οκ. Πολύ περίεργο παιχνίδι. Πάρα πολύ περίεργο παιχνίδι. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Α, είναι προγιαγιά. Η Edie. Her room was like a museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. And Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Για κατάρα. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Έτσι έγινε με το σπίτι. Βυθίστηκε όλο το σπίτι. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Η Εντί είναι η προγιαγιά. Με τον αντέστητο Σβέν και το μωρό του στη Μόλι. Άρα η Μόλι τώρα πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι η γιαγιά αυτινής. Α. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Ο Odin Finch είναι αυτός το άγαλμα και είναι ο πρώτος που θαύτηκε εκεί. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Από Νορβηγία. Οκ. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Α, πρώτος, ο προπάπους. Τι είναι αυτός? Κλείστο, ναι, κλείστο. Σβέν Ίντι. Δεν θα δούμε εδώ από το ματάκι. Θα δούμε από το ματάκι. Όχι. Είναι πολύ ψηλό. Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Ναι. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Δεν το έλεγε ότι απλά... Μάλιστα. Έλεγε σε όλους σκοτώθηκε από δράκο, ενώ αυτός έχτιζε μια κατασκευή που μοιάζει σαν δράκο. One summer they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Α, λόγω φωτιάς, αυτή δεν έφυγε. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time.
Πολλά έχει Edith gave εδώ. a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. Μόλμαλι. Ωραία. Κάτι άλλο να δούμε. Μπεμπέ. Even in her 90s. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Τι εννοείς? Ότι είναι πιο νέα αυτή από αυτήν? Όχι βέβαια. Τι φας στο μπάνιο? Φλοκατή. Το λες και λίγο ροζουλί, Καρεκλίτσα. Γιατί η γιαγιά να κάθεται. Σωστό. Όχι σωστό. Όλα σφραγισμένα με κόλλα, ρε The φίλε, only με trace αφρό. Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Οκ. Δεν έχω κλειδί, ανοίγει και αυτό. Τα ανοίγει όλα. There's a secret in this bathroom. Υπάρχει ένα μυστικό, λέει, σε αυτό το... Τα ανοίγει όλα αυτό το κλειδί, σε αυτό το μπάνιο. By Sven and Edith Finch. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. Α, It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. ω, τρελό. Το σπιτάκι έχει κρυφά πράγματα παντού. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Αυτή εδώ, Μίλτον παντού, έχει μπει παντού ο τύπος. Και μπαίνουμε σε άλλο σφαγισμένο δωμάτιο τώρα. Όλα τα δωμάτια ενώνονται μεταξύ τους με κάποιο τρόπο. Port Calvin. Ποιος είναι αυτός? Άλλο παιδάκι αυτό. Πού πάει? Έχει σκάλα αλλά δεν πάει κάπου. Για να πέφτει με φόρο στο κρεβάτι, τέλειο. 2 κρεβάτια. Ορισμένα στη μέση. Και με διαφορετικό διάκοσμο. Κωνσταντίνου και Ελένης η φάση. I knew Grandpa Sam had a twin. Ήταν δίδυμα. Λοιπόν, σε αυτό το σπίτι έχουν ζήσει γενιές και γενιές, από ό,τι έχω καταλάβει. Και κάθε φορά που πεθαίνει κάποιος, η μάνα της φράγιζε πόρτες και τα άφηνε έτσι. Δεν τα ανακαίνιζε, δεν τα πείραζε καθόλου. Τα άφηνε όπως ήτανε. Και εδώ μιλάμε τώρα για τον παππού, που είχε δίδυμο αδερφό, Σαμ και Κάλβιν. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Command Center, το κέντρο επιχειρήσεων. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Κάνω πουνιά. Αλλά δεν το κάνω καλά. Το έχουμε, πάμε λίγο. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Πρέπει να κάνω κουνιά με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Γιατί? Α, και με τα 2 πόδια. Για έξτρα δύναμη. Νόμιζα επειδή είναι χτυπημένο το χρησιμοποιούμε. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't.
I think Calvin always wanted to fly. Πετάξει έτσι όπως πάει, άμα συνεχίσουμε έτσι. Hooray! Sam, Calvin, dinner's ready. Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. Θα φύγει. I told him going around was impossible. Α, πρέπει να πάω Maybe if I γύρω-γύρω από το hadn't said κλαδί. that. Ω, τέλειο. Calvin, Θα κάνει τον κύκλο. tell you again. Maybe if the wind hadn't picked up, Καθόλου έξυπνο βέβαια. Αυτό then που πάμε maybe να he'd κάνουμε. still be here. But I Έτσι doubt. πέθανε. I think he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. Το κάναμε. Καθόλου έξυπνο να το κάναμε. The day he made up his mind to fly. And he did. Το παιδί είναι τσαβό. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Είσαι τσαβό κι εσύ. Χάζεψε η οικογένεια Finch. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Α, οκ. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Εδώ τι έχει. Κόλπα είναι αυτά ρε φίλε. Για άνοιξε το να δούμε. Λευγές. Προς τα πάνω. Καλώς τον SG. Τι κάνεις αγώνα μου. Τι έχουμε εδώ, δεν έχω καταλάβει ρε φίλε. Τι γίνεται, είμαι σε ένα σπίτι που ανοίγουνε πόρτες, που γίνονται διάφορα περίεργα πράγματα. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Από εκεί πάει, αλλά πάει και από εδώ. Περίμενε. Περίμενε να πάω πρώτα από εδώ. Κάποιο μυστικό συμβαίνει έτσι εδώ πέρα και δεν ξέρω τι I παίζει. always thought of Barbara as a child star. Η Μπάρμπαρα ποια είναι τώρα? I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Μετά από τι? Μορφούλα η Μπάρμπαρα. Μοντέλακι. Of all the stories Και people wrote starring about Barbara Barbara's Finch. death, I'm surprised Edie saved this Αγία one. Βαρβάρα. Αγία Βαρβάρα. Για να δούμε. Έγραψε κόμικ. Α, είναι, βλέπεις. Είναι για Halloween η φάση. The surprise ending. With another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Διαβάζουμε κόμιξ. Ωραία. Και Now διαβάσουμε. 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Τι έπαθε? Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven.
He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. Α, οκ, ατύχημα. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Καλώς τον Παρασκευά. Because my dad likes making Καλώς τον Παρασκευά με τα donate του. Δώσε πόνο There's a τον key Παρασκευά. hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box. Το άνοιξα αυτό. Το έκανα. Θα το ξανακάνω. Κάτσε, το έκανα πριν αυτό. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Ω, είχε κλειδί μέσα. Δεν το ξέρα. Που κατεβαίνει στο υπόγειο που η μαμά μου είπε να μην κατέβω. Να. Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Τέλειο. I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and Άντε, γεια. She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Το παιδί. Τι έπαθε το παιδί. Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Καλώς τον Λάμπρο, καλησπέρα.
Παιδί, δεν το έχουμε βρει ακόμα. Inside the house. Κάποιος μπήκε μέσα. Oh dear. Τι φάση ρε φίλε το παιχνίδι αυτό. Surprise her. Προχωράω το story, έβγαλα 2 boss εκεί. Α, νόμιζα ότι το έχεις τελειώσει. And she saw κατάλαβα. what kind of monsters they were. Ωραίος. And she Μια χαρά. realized what was about Μπράβο. to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. Δεν έχω καταλάβει ξανά τι ήταν πάρτι έκπληξη και τη φάγανε όντως. Barbara was magnificent. Α, NG Plus το έχεις τελειώσει, οκ, κατάλαβα. She had a taste Είναι πιο δύσκολα for τα stardom. μποσάκια. But unfortunately, so did Έχει her μεγάλη διαφορά δηλαδή από το fans. Of course, απλό the το new police game. blamed it all on poor Rick. Για την πλατίνα το παίζω πάλι. Έτσι, τέτοια θέλω να ακούω. Πλατίνες παντού. And Να little γουστάρουμε. Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard. But that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Ωραία φίλε, τι φάγανε ζωντανή. That's what I call a real eerie tale. Τίποτα, ναρκωτικά πολλά το παιχνίδι. Δεν είναι... Το πιστόφυλλο δες. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Ναι. Ωραίο το κόμικ, μια χαρά. Η Μπάρμπαρα πως πέθανε όμως, στην πραγματικότητα. Άραγε. Αυτό ήταν ωραία. Πάω πίσω στο υπόγειο, στο καβατζωτικό. Έχει διαφορά αλλά όχι μεγάλη. Εκτός αν έγινε καλύτερος από τότε που το τελείωσε. I guess now I know why Σίγουρα Mom didn't έγινες like me καλύτερος. playing with the music box. Όσο το παίζεις εννοείται. Πάλι καλά που δεν έχει μεγάλη διαφορά. Γιατί υπάρχουν παιχνίδια που στο NG Plus το ξεφτιλίζουν. Αλλά μπορεί να γίνεις και καλύτερος. Βασικά πιστεύω ότι είναι και τα δύο. Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Όλα κλειδωμένα τα έχει μάνα. Έχει κλείδωσει τα πάντα. Δεν φτάνει που έχει βάλει εδώ πέρα αφρούς. Τα έχει σφραγίσει όλα. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Edie's father Odin built the original house. Τώρα θα πάμε πόγα. Περίμενε. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Πάω υπόγειο. Θα παίξω το κουτάκι. Να δούμε τι παίζει εκεί κάτω. Αυτά ήταν εδώ πριν. Ναι, ήτανε. Για πάμε πάλι. Πώς? Τρελανείς. Α, έγινε δουλειά. Φέρτο. Το ίδιο σκηνικό με το κόμικ, Γιατί δεν μας άφηνε να... Εδώ έκοψε το χέρι το παππούς, ωραία. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Α, έκανε αντιτετανικό η κοπελούλα. I Κάπου saw Edie sneak τραυματίστηκε. down to the basement once, carrying packages. Η Έντι είναι η γιαγιά.
Κουβαλάει, λέει. Αυτά τα 8 χτυπάω. Όχι. Παίξουμε λίγα μπουκετά. Το ψυγείο που είχε κρυφτεί ο άλλος. Κάτι έχει το I ψυγείο. thought maybe she was hiding presents. Κρύβει κανένα πτώμα αυτή. It turned out she was hiding a lot more than that. Πόρτα κι άλλη. Λέγε. Τι είναι αυτό, σπηλιά? I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, Είναι αυτό που λέμε καταφύγιο, αυτά τα υπόγεια που έχουν φαγητό για 5.000 μέρες. Δουλεύουν με γεννήτρια και τέτοια. I think it's that none of us has gotten very far. Batcave. Έτσι. Αυτό ανοίγει, για περίμενε. Τι έγινε, γιατί στρίψαμε έτσι απότομα? Είναι αληθινό αυτό, όχι? Πίνακας. Ναι, είναι ψεύτικο. Εννοείται, αφού είμαστε υπόγειο. Ο Walter, 1952-2005. Ο Walter είναι πρόσφατος. Ο Walter είναι το παιδάκι που κρυβόταν κάτω από το κρεβάτι, ναι. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Α, είναι στο καταφύγιο, But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. I always expected to be dead tomorrow. 1968 έγραφε πριν και τώρα γράφει 1976. Μιλάμε ότι ήταν πολλά χρόνια εκεί κάτω. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. Γιατί έχει κάτσει τόσα χρόνια για τους σεισμούς? And then one day, everything just 2005. Όχι ρε φίλε. stopped. Όλη τη ζωή εκεί κάτω. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. Έγινε παππούλης. It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. Τι I have to περίμενε? leave. Well, I still can. Δεν πάει. Πού να πάει? Α, από εδώ. Κι άλλο κάτω. Αυτός είχε ημερολόγια για πολλά χρόνια. Ποιος του τα έφερνε? Γεια σου ρε SG. Γι' αυτό σε πάω ρε φίλε. Είσαι πάρα πολύ σωστός. Κάτσε να το συζητήσουμε λίγο αυτό. Τα είχε πάρει από πριν. Τα είχε κάνει I know stack. it's out there, somewhere. Whatever killed Barbara. Ο τύπος... κατάλαβα τι έχει γίνει. Είναι το παιδάκι που κρύφτηκε κάτω από το κρεβάτι όταν σκοτώσανε την Μπάρμπαρα. Δεν άκουγε μόνο φωνές. Και έχει καβατζωθεί, έχει πάθει τέτοιο ψυχολογικό τραύμα παιδικό που έχει καβατζωθεί στο καταφύγιο και δεν βγήκε από εκεί για όλη τη ζωή. Λέγε ρε. Αφού έκανε βέβαια μια παραγγελία από public για τα ημερολόγια. And Molly. And Calvin.
σοφίζαν όλοι αυτοί. Maybe this is all a mistake. Σκληρό όντως. But I need to stop living the same day, even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. Τι να είναι, τίποτα δεν είναι. I'm going to appreciate all of it, especially the food. Κάτσε γιατί I don't mind if I only με το have που πατήσει το πόδι του έξω να τον πατήσει τρένο τώρα. Γιατί βλέπω ράγες εδώ. for a month or a single week. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. Δεν στο πάρε φίλε. Τραγικό. Τραγικό. Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. Και... Το πάρε φίλε. Τι φάση. Κάτσε για να καταλάβω. Αυτή ζούσε σε ένα σπίτι όπου ήταν οι πόρτες όλες σφραγισμένες. Όχι όλες, πάρα πολλές πόρτες ήταν σφραγισμένες. Η μαμά τις φράγιζε αυτές τις πόρτες κάθε φορά που πέθαινε ένας και άφηνε τα δωμάτια ως ήταν. Δεν πήραζε τίποτα. Από τον προ πάπου. Έχουν θαυτεί και έχουν πεθάνει όλοι σε αυτό το σπίτι. Και κατά τη διάρκεια της ζωής της, ο Walter, ο παππούς της, ζούσε στο υπόγειο και δεν της είπε η μάνα της τίποτα ποτέ. Έτσι, σε περίπτωση που κάποιος δεν γουστάει την οικογένειά του, να δει ότι υπάρχουν και χειρότερα, ρε παιδί μου. I'm sure my mom was trying to protect me. Να πάω κι εγώ από εδώ. Να πάω. Ρε τον κακομοίρη τον πάτησε το τρένο. Να την προστατεύσει από τι, από την τρέλα του Walter. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. Να κλειστείς και εσύ 30 χρόνια εδώ But if she μέσα. never told me about an uncle under the house, Α, θείος της ήταν, ναι, όχι παππούς της. I can only imagine what else she was hiding. I don't want to make the same mistakes she made. Μισό. Εδώ τι είναι? Το σκουπιδαριό του 30 χρονών. Trying to πάμε να bury δούμε. something that's still alive. Πού να ξέρα από τρένα τόσα χρόνια εκεί μέσα. Λες να το χασέ, να δημιουργηθήκανε στα 30 χρόνια Now that there's only one of us left, και να μην ήξερε τι είναι αυτά που πατάει. maybe two. Εγώ θα πάω από εδώ, από την άκρη. I thought it was time I heard the stories for myself and found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Α, του κάνανε και αυτό που... Το εικονοστάσια να πεις. Αυτό εκεί πρέπει να είναι το σπίτι που βυθίστηκε. Τι γίνεται ρε φίλε, I don't know ωραία. if I should even be writing this. Αυτός είναι ο πρώτος Finch που πέθανε. Είναι ο οικογενειακός τάφος αυτό το άγαλμα. Maybe it'd be better if all this just died with me. But I thought you should know about your family. Καθότι σε ποιο μιλάει? And the history you're a part of. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Σε μένα τα λέει. Και όταν λέω σε μένα εννοώ σε οποιοδήποτε παίζει το παιχνίδι. Και καλά σε βάζει μέσα στο παιχνίδι.
Ή μήπως το όλο I think παιχνίδι people in these είναι stories διαβάζουμε το believe δικό τους βιβλίο. them, for what that's worth. Κάτι έχει εδώ. Α, όχι, ανάβουν λαμπάκια. Δεν πάει. Πάω πάνω. Θα ξαναβγώ στο σπίτι. Ναι. And when you look at the house, it had that history of imagination and stubbornness and madness. Any of it seems possible. Α, βγήκα από πίσω, οκ. Κατάλαβα. Πριν δεν μπορούσα να περάσω από αυτό το φράχτη εδώ. Α, εδώ είναι η κούνια που πήγε ο άλλος και έκανε γύρω-γύρω όλοι και έφυγε κάτω στον κρεμό το παιδάκι. Πανέξυπνος. Δεντρόσπιτο. Α, φεύγω τελείως από το σπίτι. I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Wow. Πρώτα φτιάξαν το νοικοταφείο και μετά το σπίτι. It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery may be more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Αβάνε και τα κατοικίδια τους. Ζωή, Κόκο, Τάκερ, Τσάρλι, Ντέιζι, Λούσι. Η Λούσι είναι σκυλάκι. Τσάρλι είναι γάτα. Και όλα αυτά πρέπει να είναι τα ειδικά χειρίδια. Είναι πάρα πολλά. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Οκ. Μπάρμπαρα Φίντς. Walter Finch. Α, βάζουνε και για τον καθένα με τι είχε ασχοληθεί. Edith Finch. Sven Finch, αυτός είναι που κόψε το δάχτυλό του. Calvin Finch είναι που ήθελε να γίνει, είναι το παιδάκι που έφυγε από την κούνια στον κρεμό. Molly Finch είναι η κοπελούλα που έβλεπε περίεργα όνειρα και νόμιζε ότι ήταν γάτα καρχαρίας κτλ. Η Eddie είναι η γιαγιά με τα βιβλία. Barbara Finch είναι αυτή με το κόμικ. Δεν θυμάμαι. Walter. Α, ο Walter. Τώρα ο τελευταίος που έμενε στην υπόγα, στο καταφύγιο, γι' αυτό και ο βράχος. Μάλιστα. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Τι φάση. She could see it poking out of the water at low tide. Α, το σπίτι που βυθίστηκε. Για να το δούμε. Πώς κάνω focus. Α, έτσι. Edie Okay. said she dreamed about the old house every night. Μια φυσιολογική οικογένεια, τι να σου πω. Φυσιολογικότατη. Ψοφίσαν όλοι με μυστηριώδους και με ο θάνατος. Με μυστηριώδεις θανάτους και Edie's side was always ατυχήματα. easier for me to understand. Και η μάνα τα κλείδωνε όλα όταν κάποιος πέθαινε. But
the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Έχουνε Her dad πεθάνει had been όλοι. pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Πώς είναι ρε φίλε. She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. Α, ο Μίλτον είναι που εξαφανίστηκε ο αδερφός της. Γι' αυτό δεν έχει και ημερομηνία θανάτου. Α, θα ανέβουμε στον τρόσπιτο. Things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me Πέθανε to κι come αυτή. back someday Σίγουρα. and find everything out for myself. But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Όπα! Είναι έγκυος. Α, γι' αυτό έλεγε να τα δεις μόνος σου, να στα δείξω. Α, κάτσε ρε, αυτή πει ότι είναι 17 χρονών. Είναι 22 εβδομάδες έγκυος ήδη. Καλά το πάει κι αυτή. Το θέμα οικογένεια. Άντε μην πω τίποτα. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Ήταν και οι δύο θεοπάλαβοι. Ναι. Για μπες. They were both pretty intense. Intense, τι εννοείς. Εντονή. Τσιγκάρα θα είναι. Α. «22 εβδομάδες. Δεν θα πρέπει να έχει μεγαλύτερη κοιλιά. 22 εβδομάδες. Για το 4. Θα πρέπει να έχει μεγαλύτερη κοιλιά. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Ναι. Αυτός τον έψαχνε το θάνατο, λέει. Λες και αν δεν τον έψαχνε δεν τον έβρισκε στο βρωμόσπιτο αυτό. Που το καταλάβει όλοι ψόφισανε. Μονόπετρο έχει στο λαιμό της. Όχι, έχει ένα δαχτυλίδι, ένα κλειδί νομίζω. You'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are going to last a lifetime. Τώρα είμαστε στις αναμνήσεις του Σαμ. Am I gonna have to shoot me? Perfect. It's gonna rain the Α, εγώ whole weekend, βγάζω isn't it? φωτογραφίες, εγώ ότι κουσταρώ. Αυτό. I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Okay, got it. Πάντα I'm την gonna take some κοπελούλα pictures, βγάζουμε. okay? Just be careful. The camera's older than you are. Πού σε ρε Τζι, εδώ σε χρειαζόμουν που είσαι μέγας φωτογράφος. Δεν καθαρίζει άλλο. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Τι να βγάλω τώρα, τίποτα δεν μ' αρέσει. Να, θα βγάλω αυτό και καλά, λίμνη και δέντρο. Κι άλλο. Α, μάλλον δεν της άρεσε. Περίμενε. Α, Should not have drunk all that coffee. αυτό. Δεν της άρεσε. Άμα δεν... Α, εδώ. Being outside.
Αυτόν που κάνει την ανάγκη του. Hold still Υπέροχο. while I take a picture of you. Hey! That's a keeper. Πρέπει να βγάλεις τη φωτογραφία που γουστάρει για να προχωρήσει. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Πώς φτιάχνεις το φακό, Doesn't being out έτσι. here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Δεν είναι καλή αυτή. Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire. Εδώ. Don, don't you think Έχει, you ρε could find φίλε. something more interesting to photograph? Τι, αυτό ψάχνω. We found an old logging trail. There were deer everywhere. Εδώ, αυτό. Εδώ είσαι. I bet if I could remember where that trail was, Σου I'd ρε. spot a buck for you in no Γίνεται time. στο αυτόματο να τραβάει φωτό. Έχει αυτόματο. Να Give me a τραβήξω. minute to check the map. Τα έχω τραβήξει όλα, δεν αρέσει τίποτα. Εδώ. Let's see. Maybe. Το χάρτη. You don't need to waste any more film on me, kiddo. Α, όχι άλλο αυτόν. Was it? Αυτό. Could have been. Τι μπορεί να θέλει να του τραβήξω φωτογραφία. Το όπλο. Του τράβηξα. Καμία ιδέα ρε παιδιά. Τι να θέλει για φωτογραφία. Τα σύνεργα εδώ ψαρέματος δεν νομίζω. Α, το πουλάκι. Ω, επιτέλους το βρήκαμε. Δεν το βρήκαμε. Αυτό. Έκαμε ο Άγιος Before you take the shot, Σπυρίδωνας. let me get a picture of you. Dad, I... Τι... Leave it behind you. Α, Do οκ. I have to do this? Don, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Ω, πάνω που το πάτσα του Great πυροβόλησε. shot, Don. Ω, τα αίματα παντού. Αν φιλμ έχει χαλάσει για να το βρεις. Ένα φιλμ πραγματικά ολόκληρο. Κοίτα ρε, κρίμα όμως. Αυτή δεν γουστάρει, κλαίει. I'm proud of you, Don. Always Και remember that, selfie. okay? Είδες. Τι ωραία. Α. Πάει να βγάλει μαζί τώρα, περίμενα. Εγώ τον χειρίζομαι, γι' αυτό πάει έτσι. Δεν ξέρει που να πάει. Sorry, Don. Just gotta reset the timer. Τρέχα, τρέχα. Α, κάνω το... Κατάλαβα. Τρέχα, άντρα μου. Να στηθείς πριν τελειώσει ο χρόνος. Dad, it's twitching. I think That's it's totally so... normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Ω! Έτσι πέθανε ο Σάμ. Τι φάση ρε φίλε. Και έχει φωτογραφία το θάνατό του.
all these stories, Πάει κι αυτός. that's the one I wish most that my mom had told me. Ψυχολογικά σίγουρα μικρή. Σωστός πατέρας, πέθανε και μπροστά στο παιδί. Πω, τραγικό. Έβγαλε φωτό το θάνατο κανονικά και το κράτησε η άλλη. Η άλλη τρελή, η άλλη που το κράτησε η μάνα της εκεί. Να τα έχει, να τα θυμάται και σφραγισμένο δωμάτιο. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Ναι. Φυσικά έχει κρυμμένο δωμάτιο, έτσι. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Οκ, μαμά και γιαγιά. Γκρέγκορι, ποιος είναι αυτός? Μωράκι, τελείωσε αυτό ρε φίλε τώρα. Το χοντρένει. Το χοντρένει! Μας πάθουν τίποτα στεναχώριες θα πάθουμε. Διαζύγιο. Ποιος? Ο Σαμ Φίντς με καίει... Α, αυτός που πέθανε από το ελάφι. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Θα παίξω το μωράκι. Ήρθε η μαμά. Hold on, sweetie. Hello?
άγχωσες, πάρε το παιδί από το μπάνιο. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Πάλι χτυπάει το τηλέφωνο. Hold on, I don't want Gregory to hear this. Δεν θέλει ο Γκρέγκορι να τα ακούσει αυτό. Τι θα πεις που δεν θέλει να ακούσει το μωρό? Το συνεχίζει να πηδάει. Όχι, θα με βάζει να ανοίξω το νερό, ρε φίλε, όμως. Δεν είναι σωστό αυτό τώρα. Κοίτα το σύχαμα, τι με βάζει και κάνω, ρε φίλε. Good luck, Kay. Love, Sam. Τίποτα, είμαστε για μήνυση στην εταιρεία, κλείσιμο και τα λοιπά. Κοίτα να δεις, ρε. Μάλιστα, ας προχωρήσω. Εντάξει, το μωρό που ζει με λόκερες και τέτοια. Ο Γκάς, ο Ντόν. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... Άλλος αυτός. Πάει και αυτός. A poem 4 for Gus, ποίηματα. who always Πάει, said the πόμ. wedding was a bad Ένα idea. ποίημα, Νομίζω ότι είναι 4 αυτό. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Μαζεύουμε τα γράμματα. Πρέπει να τα γυρίσω όλα τα My γράμματα για father να made τα him πει. come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. I tried to talk him out of it, but though πολλά he εδώ, never let go, we don't need a stepmom were the words that I now pronounce you husband and wife. Παντρεύονται. Ποιος παντρεύεται? We don't need a stepmom. Μήτρια ξαναπαντρεύτηκε. Πήρανε διαζύγιο λόγω του θανάτου του μωρού και αυτός ξαναπαντρεύτηκε και το πιτσιρίκι δεν γουστάρει. Οκ. Κατάλαβα. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Okay. The wind picked up and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Και να τον πέτυχε κεραυνό. Αυτό να. Κάτσε να δεις. Κάτσε να δεις. Όλοι μπήκαν εδώ μέσα, λέει.
Εδώ έχει τα γράμματα. Μισό. Τα γκρέμεις όλα. The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Α, θα του καταστρέψει τη σκηνή. Μάλιστα. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, "Make the music louder." Πού το πάει? Oh. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Ποιον? She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Πώς πέθανε ο Γκάς, ρε παιδιά, καταλάβαμε. Του πέσαν πάνω τα πράγματα από τη σκηνή. Σήκωσε ο αέρας τη σκηνή του γάμου και τον καταπλάκωσε. Άλλο ένα ατύχημα λοιπόν στην οικογένεια Finch. Αμπαρωμένη πόρτα. Πάει πολύ καλά η φάση. Βλέπω το θάνατό σου. Φοβερές ταινίες αυτές. Τείχος αναρρίχησης, πάμε. My mom moved up to the loft after her brothers died. At the time, it was as far away as she could get. Εδώ ήρθε η μαμά και καβατζώθηκε. Τον Σάγια. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Οκ. Εκεί γνώρισε τον μπαμπά. Στην Ινδία. Ινδός ο μπαμπάς. Και ομορφάντρας, να τα λέμε αυτά. Κοίτα τον. Κουκλί. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Louis was born a year later. Και σε ένα χρόνο μπαμπαμ. Και καρπερός ο Ινδός. Πάνω ή κάτω. Ας πάω πάνω. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. Αυτός πώς πέθανε? I'm sure Edie was happy to have her back. Κάπου στην Ινδία πέθανε αυτός. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Almost normal, but it didn't last. Και η μαμά ήταν καθηγήτρια φιλόλογος αγγλικών κτλ. Ο μπαμπάς πώς πέθανε? Κι άλλη σφραγισμένη πόρτα. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Ο Μίλτον είναι αυτός που εξαφανίστηκε. After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Τι τρόπο έχει αυτό το παιχνίδι? Να στα δείξω. Περίεργα. Να κοιτάξει από τις κλειδαρότρυπες αυτό που κοιτάω τώρα. Να πάρω και τα δύο μονοπάτια στο σπίτι. Από την αρχή είναι αυτό που θα τα αλλάξω. Cuts. Να πιάσω δύο λαγούς. With only δύο sweeps. Δεν το έκανα αυτό. Let the dragon. Περίεργα, πολύ περίεργα. Let the dragon sailor finish his song. Α, δεν τον άφησα να τελειώσει το τραγούδι του. Τον έφαγα εγώ. Καλά, τίποτα δεν έχω κάνει.
Clear all balls of the pool table. Ούτε αυτό το έχω κάνει. No call the leaders of Greek. Περίεργα, ό,τι να είναι. Θα τα κάνω μετά. Λογικά. Κάτσε να δούμε εδώ, καταλάβει τι γίνεται. Έβγες από εδώ. Πώς θα μπούμε εδώ μέσα τώρα? Από εδώ, το παράθυρο. Κάτσε να δω, μην έχει τίποτα άλλο. Όχι. Αλλά πάντως έχω διαβάσει ότι είναι μικρό το παιχνίδι αυτό. Δηλαδή το παίζεις μία να το δεις, να γουστάρεις, να σου φύγει η απορία του τι είναι αυτό που κάνεις και μετά το κυνηγάς στα τροπέακια. Οκ. Α, ανεβαίνω πάνω. Το Μίλτον του άρεσε να ζωγραφίζει λοιπόν. Τίγκα εδώ, η παλέτα γεμάτη χρώματα και δεν έχει ούτε ένα πίνακα με χρώμα. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Να το κάνω αυτό. Α, είναι αυτά που πάνε γρήγορα και δημιουργούν εικόνα, Μ' αρέσουν αυτά. Α, το είχε σχεδιάσει να εξαφανιστεί. I was 4 when Milton disappeared. Ναι, πολλά τα χρόνια που εξαφανίστηκε. Οκ, πάμε πίσω τώρα. Πόσοι μας λείπουνε? Ο Λούις μας λείπει και η Έντι. Ο Λούις και η Έντι. Και οι δύο πεθάναν το 2010. Μάλιστα. Για πάμε. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Βέβαια, αυτό κάνει αυτή. Στις σφραγίζει τα πάντα όλα. Από πού θα βγω? Από εδώ που μπήκα. Α, να η πόρτα που είχε ζωγραφίσει να εξαφανιστεί. Δεν μου δίνει όμως κάτι άλλο, φεύγω. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Κάτι βρήκε ο Μίλτον στο σπίτι και δεν ήθελε η μαμά να βγει από το σπίτι. Έχει φυλακίσει το παιδί. Γι' αυτό του φτιάξει τον πύργο αυτό. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. Φτάνουμε στην κορυφή. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Α, ναι, που μας έφερε τις κονσέρβες στην αρχή. Σωστά. Ο Λούις τώρα. Everyone always told me to stay out of Louis's room. Except Louis. Ωραίος τύπος φαίνεται ο Λούις. Πολύ ωραίος τύπος φαίνεται ο Λούις. Για να δούμε. Δεν πάει. Από εδώ πάει. Λογικά σε λιγάκι τελειώνει, αλλά δεν έχω καταλάβει πού το πάει ακόμα. Louis's room smelled very, very familiar.
That part Ξέρεις is in εσύ the dawn. τη μυρωδιά αυτή. Η πλάκα είναι ότι οποιοδήποτε ιστορία έχει πει, στο τέλος πεθαίνει. Δηλαδή μήπως στο τέλος πεθάνει και αυτή, ανησυχώ. Ο Λούις τι στριμάρει παιχνιδιά. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Α, έχει πάει για απεξάρτηση. He kept working at the cannery. But he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to... Τι έκανε το μυαλό του? Τελειώσαν τα ψάρια. Wander. Α. Τι πρέπει να κάνω αυτές τις δύο κινήσεις ταυτόχρονα τώρα? Θα κόψει κανένα χέρι. Κάτι παίζει, κάτι δεν πάει καλά. Α, προχωράει αυτός. Α. I asked him to describe it. He said he started small. Περίμενε να βγάζω τα ψάρια γιατί δεν βλέπω τι λέει. Πρέπει να τα κάνω και τα δυο μαζί. He'd feel his way about. Then something moved. Bats. And toads. Από εδώ. Πρέπει να βγάζω και τα ψάρια. And things that have not names. Ποια είναι αυτά που δεν έχουν όνομα? He knew it was all in his head. Το συνήθισα λίγο. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. But he found something more. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. Από εδώ. I spoke with his boss. Έχω πάθει εγκεφαλικό με τις διαφορετικές κινήσεις. But he said Lewis had Στα δύο become a model controllers. employee. Methodical, tireless, focused. Like a whole new Lewis. Α, πάει καλά το παλικάρι, ωραία. So I let him go on. I even encouraged him. Έχουμε και It τους seemed very κουτσομούρες. promising at first. He told me he'd made a new friend. On the edge of a city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Then he made musicians. And songs for them to play. Έχω μπει σε μια διαδικασία να σκέφτομαι πώς θα πεθάνει αυτός ο άνθρωπος. He talked about starting a band. And he was always humming something.
every day his imagination grew stronger. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination. So he could do whatever he wished. He held an election for mayor. And he won. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. He'd conquer a city, then immediately push on. Θα την κάνω καλή συνέχεια, χαλαρωτικό παιχνιδάκι. Φιλάκια εσύ, τώρα το είδα, ελπίζω να μην έχεις φύγει ήδη. Είχα μπλέξει με τις κουτσομούρες. He started drifting away from our reality. Minneapolis, until one day he forgot to go home from the cannery. Ξέχασε να πάει σπίτι από τη δουλειά του. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Το χάσε ο τύπος, In Lewisburg, he heard rumors of a... Και χαρούμενο επίσης, τι να σου πω. Θα πάω από τη βασίλισσα. Handsome queen. The queen was on her own quest for... Με περιμένει να δει τι θα πω. Sinister serpents. Εντάξει, κάνω τόσο ασυναίσθητα την κίνηση με τις κουτσομούρες που άμα και το χέρι μου να βάλω στον κόφτη να με κόψει δεν θα πάρω χαμπάρι. Παρακολουθώ πιο πολύ τα υπόλοιπα. Δεν το πετυχά. Πώς γυρνάω πίσω. Κατάρα, κάτσα να έχει τρόπο να πετύχεις όλες τις νότες. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. He knew the world was all in his imagination. But he was so proud of having created it. Είπε να ζήσει μέσα σε αυτόν. In his own eyes, he'd become something greater than a king. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Ωρε φίλε, επέλεξε να ζήσει μέσα στο βιντεοπαιχνίδι, μέσα στη φαντασία του. Το χάσε τελείως. Φιλάκια, γεια. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. Τώρα ποιος είμαι ο Λιούις?
began to forget the world we know. Όχι, τον βλέπουν αυτοκτονία αυτόν. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Αυτός είναι ο Finch, Began to νάτος. despise the man with a royal contempt. Αυτός είναι. Κάνει την κίνηση χωρίς να κόβει τίποτα. Τρελός κανονικός. Πού να πάω εγώ τώρα? Να πάω από εδώ. Να ανέβω πάνω. Ωραία φίλε, αυτοκτόνησε. Ανέβηκε πάνω και έπεσε από το παράθυρο. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Ποιος ξέρει πού τον πάει αυτός ο διάδρομος, σε τι γίνει κομματάκια, πολιτοποιηθεί πουθενά ο άνθρωπος. Γιατί κατά πάσα πιθανότητα είμαστε ακόμα μέσα στο εργοστάσιο με τις κονσέρβες. Μπορώ να φύγω από εδώ. Να φύγω, μπορώ. Δεν μ' αφήνω. Queen waited, holding his crown. There was only one thing left to do. Τι έμενε να κάνει? Τι χρειαζότανε? Bend down his head. Όχι ρε φίλε, θα με κόψει αυτό, θα με κόψει αυτό. Είναι... πώς λέγεται αυτό το πράγμα? Λεμιτόμος, το βρήκα. Τέλεια. Υπέροχο, υπέροχο. Τι να σου πω? Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Τι λες ρε φίλε? Η ψυχία του φταίει. Που πω ότι είναι εντάξει. My brother was really cool. Δεν με και εντάξει είναι. I wish you could have met him. Πάει κι αυτός. Μόνο η Έντι μας έμεινε γιαγιά. Πού να πάω τώρα? Τους έχουμε τελειώσει όλους. Έχει γίνει γενοκτονία, όχι αστεία. He was so proud of being Indian. I think for him it was a way to be something other than just a Finch. Ναι. Για να πάω από εδώ. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. Πού πάω, πού πατάω, ούτε ξέρω. Πάει εδώ. Να πάει εδώ, πάει κι άλλο πάνω. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. I wish we'd stayed. Πού να μείνεις, ήθελες να μείνεις εδώ, στο βρωμόσπιτο? But I understand why we left. Πάλι καλά. Έχει κι άλλο πάνω. My mom ended up leaving everything behind. What happened that night had been coming for a long time. Έρε και να πέσει κάτω. Maybe it should have come sooner. Edith, α, το δωμάτιό της. Την Edith παίζω εγώ, το σύνορα. Εδώ ζούσε, τέρμα πάνω. Τέρμα, τέρμα. But it had to end one way or another.
All that's left now is to tell you about that last night. Για πες μας και για αυτό το τελευταίο βράδυ. Αυτό είναι το τελευταίο βράδυ, τώρα, θα το γράψουμε μαζί παρέα. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Α, όχι. Μας λέει όντως για το τελευταίο βράδυ. She raised her glass and said, To our final night together, and all our final nights apart. Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. Η γιαγιά έμεινε πίσω. Είναι ακόμα στο σπίτι. Έμεινε πίσω μόνη της, εκείνο το τελευταίο βράδυ που φύγαν όλοι. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. Οκ, τώρα είμαστε 6 χρόνια πίσω. Έχει πεθάνει το σύμπαν όλο. Έχει φύγει η μαμά με τη μία τη μοναδική κόρη που είχε απομείνει. Και παίζουμε τη γιαγιά. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Η γιαγιά πάει στη βιβλιοθήκη. Or that Edie had a key to it. Αχα. Ωραία, αυτή είναι η γιαγιά λοιπόν. Για πάμε. Έμπα μέσα. Πώς χωράει εδώ μέσα. Χωράει. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Η κατάρα. Τους κυνηγάει η κατάρα. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. Όπα. I think it's best if Edith and I leave tonight. Μας λέει το τελευταίο τους καυγά. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Ναι. Να την βάλουν σε γυροκομείο. History of the Finches by Edith Finch. Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. Τι έγινε το βράδυ που It was γεννήθηκε. the first and last time I ever saw the old house aground. Α, η Παλήρια πήρε τα νερά πίσω. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. But I never thought I'd go back to it. Ρε, τη γιαγιά πήγε στο παλιό του σπίτι. When the fog rolled in, I lost my way. Κάτσε να δεις που πήγε στο παλιό του σπίτι αυτή τώρα και ξεχάστηκε και τη βρήκε η Παλήρια και δεν μπορούσε να φύγει και είναι πνιγμένη εκεί μέσα ακόμα. Έχασε το δρόμο της. I started seeing things. Ορίστε, ποιο Silent Hill εδώ είσαι. Things I'd forgotten had Το ίδιο ever πράγμα. existed. But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me.
Or maybe I came back to them. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? Oh. It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it! Let go! Ήρθε η μάνα της. I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. Και την πήρε. Πριν μάθουμε τι έγινε στη I never γιαγιά. saw Great Grandma Edie again. The next morning, the band came to pick her up, but she was already gone. Α, πήγε στο χειροκομείο. After that, we moved around a lot. Οκ. We both tried to make the best of it. Πρέπει να κάνω κάτι με το χεράκι να παίξω. Α, πρέπει να παίξω, ναι. Ωραίο αυτό, το κάνω κι εγώ, ναι. A few years went by. Αυτό με το χέρι στον άνεμο είναι πάρα πολύ ωραίο. Να παίξω και με αυτό. Α, παίξω και με αυτό. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. Οχ. Δεν την ακούω καλά τη μαμά, δεν την ακούω καλά. She got better for a while. And then she didn't. And then I was alone. Πάει και η μαμά. Η γιαγιά στο γυροκομείο. The last Finch left alive. Μάλλον πάει και η γιαγιά στο γυροκομείο από ό,τι καταλαβαίνω. The last Finch. Until I found out about Ναι, you. η Edith. Ναι, και μιλάει στο μωρό της. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. Θα γεννηθεί το μωράκι. This journal was supposed to be for you. But now I hope you'll never see it. I just want to meet you. And tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now... Ας μου πει κάποιος ότι δεν είμαι το νεογέννητο λίγο πριν βγει. Και ότι φαντάζομαι πράγματα. This is where your story begins. I'm sorry I won't be here to Ήμουνα το see it. νεογέννητο λίγο It's a πριν lot to ask, βγει. but I don't want you to be sad that I'm gone. Το I want παράτησε. you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Το παιδί της. Α, το παιδί της διάβαζε το δικό της βιβλίο που έλεγε για τους υπόλοιπους. Αυτή πώς πέθανε? Οπα, έχω απορίες ακόμα. Giant Sparrow, έχω απορίες. Μάλιστα. Το παιδί αυτινής διάβαζε τη δική της ιστορία. Δεν ξέρω τι να πω για αυτό το παιχνίδι. Narrative. Hey, τροπεάκι. The end. Πρώτο τρόπαιο. Είναι από τα παιχνίδια που πρέπει να το σκεφτώ αν μ' αρέσανε ή όχι. Narrative ναι, Walking Simulator ναι. Θέλω να πω ότι ήταν ωραίο, αλλά όχι και τόσο. Θα μπορούσα να το είχα κάνει πολύ καλύτερο. Εντάξει. Για κατέβασμα από PS Plus Extra εντός της συνδρομής, ας πούμε, γιατί όχι. Όλε. Επιτέλους τροπεάκι, ναι. Άστα.
Σ' άρεσε, λαμπρό? Πώς φάνηκε? Περίεργο, πολύ, πολύ περίεργο, πάρα πολύ περίεργο. Και δεν μας εξηγεί, κι άλλο τρυπάκι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αλλά δίνε, άμα θες να δίνεις, δίνε. Δεν μας εξηγεί πάρα πολλά πράγματα. Υπήρξε όντως κατάρα. Έκανε κάποιος κάτι παλιότερα και δημιούργησε κάποια κατάρα, η οποία τους κυνηγούσε όλους με περίεργα ατυχήματα. Ήταν απλά όλοι άτυχοι, ας πούμε. Επίσης δεν μας λέει με τη γιαγιά τι έγινε και δεν μας λέει και τι έγινε με την Edith. Διότι το παιδί όταν βρίσκει το βιβλίο της είναι ένα παιδί όχι και τόσο μεγάλο που να δικαιολογεί ότι θα έχει γεράσει και θα έχει πεθάνει. Η μαμά του, η Edith. Το Grease παίζει, το Grease να παίξεις. Δεν θυμάμαι αν είναι στη συνδρομή. Το Grease τι είναι τέτοια φάση? Αυτό walking sim και μυστήριο. Περίεργο ήταν, Λάμπρο, ναι. Περίεργο παιχνίδι, πολύ περίεργο. Αυτό που σίγουρα μου άρεσε ήταν η ατμόσφαιρα. Τα χρώματα και αυτά, η όλη αίσθηση ήταν ωραία. Αλλά όταν φτιάχνεις ένα walking simulator και βασίζεσαι στο story, επίσης ήταν πάρα πολύ ωραία και τα γράμματα και όλα αυτά τα παιχνίδια που έκανε. Κάντε το story λίγο πιο δεμένο, πιο σωστό. Και στην τελική δώσε απαντήσεις, αδερφέ. Πες μας για την κατάρα. Πες μας για τους άλλους τι απογίνανε. Δεν νομίζω ότι περιμέναν να βγάλουν και νούμερο 2. Αρτίστικα αυτό, ναι, αρτίστικα. Έδινε μια ατμόσφαιρα, μια αίσθηση ωραία. Σου έχει μείνει, Λάμπρο, Η αλήθεια είναι ότι θα το θυμάμαι κι εγώ, ναι. Σου μένει. Είναι από τα παιχνίδια που σου μένουν, ναι. Και είναι τα παιχνίδια που το συγκρίνεις με άλλα παιχνίδια. Κάτσεις και παίξεις παρόμοια παιχνίδια, λες αυτό είναι σαν το Edith Finch, ξέρω εγώ. Α, το Grease εσύ εννοείς. Το Grease δεν το ξέρω καθόλου, θα το γκουγκλάρω. Μ' αρέσει η φάτσα. The replay a story option is now available. Select edit to play from the beginning. Επιλέγω την ιστορία του καθενός. Okay. Replay a story. Πώς το κάνω αυτό? Να, έτσι με γραμματάκια. Το συγκεκριμένο δεν το είδα από την αρχή. Ναι. Περίεργη φάση πάντως, περίεργη. Δεν νομίζω να χάσει και πολύ, μην νομίζεις. Η πιο ωραία ιστορία πάντως ήταν αυτινής. Yes. Τροπάκι. Replay a story. Η πιο ωραία ιστορία ήταν αυτινής με το κόμικ. Αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Τι άλλο έχει? Δεν έχει και πολλά, 12 έχει και όλα. Look in all in... δεν κοίταξες όλες τις κλειδαρότρυπες, ούτε ξέρω ποιες μου περισσεύουνε. Take both paths to the house. Catch the rabbits. Let the dragon sailor, ναι. Τώρα δεν θυμάμαι σε ποια ιστορία είναι το καθένα, αλλά θα το βρω. Εντάξει, φαίνεται εύκολη πλατίνα, πολύ εύκολη. Let the dragon sailor finish his song. Play Calvin's story again. Ποια ήταν του Calvin? Κάτσε να τσιμπήσουμε και αυτό. Γιατί όχι? Πώς μπορώ να φύγω από εδώ?
Replay a story. Του Calvin πρέπει να την παίξω όλη από την αρχή. Yes. Εννοώ μέχρι το τέλος, από την αρχή σίγουρα πρέπει να την παίξω. Α, θέλει όλη. Μάλιστα. Knock all the letters of Gregory's name into the bathtub. Α, δεν τα ρίξει τα γράμματα, από το μωρό είναι αυτό. Ψω. Το κάλος πρέπει να το ξαναπαίξω όλο. Take a picture of the rabbit outside Edith Finch National Park. Να βγάλουμε μια φωτογραφία από το λαγό. Εκεί μάλλον αυτό είναι εκεί με τις φωτογραφίες. Ωραία, ξέρω ακριβώς τι πρέπει να κάνω. Ούτε οδηγό χρειάζεται ούτε τίποτα. Μια χαρά. Τέλεια. Αυτά ήταν για σήμερα. Τα άλλα δύο που θα παίξω, που φεύγουν από το PS Plus Extra και μπαίνουν έτσι τώρα σφήνες, γιατί έχουμε μέχρι μέσα Νοέμβρη. Τα άλλα δύο έχουν πιο μεγάλη διάρκεια οι πλατίνες τους. Το ένα είναι το Chorus. Αυτό είναι στο διάστημα, με τα bam shooting, με διαστημόπλια και τέτοια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω το παιχνίδι. Η πλατίνα είναι γύρω στις 20 ώρες. Νομίζω ότι το έχουμε. Και το άλλο που θα παίξω επίσης, που ήθελα πάρα πολύ καιρό να το παίξω και φεύγει και αυτό τέλη Νοέμβρη, είναι το Blasphemous, το οποίο είναι platform Souls-like, μάλλον κάτι τέτοιο νομίζω ότι είναι. Και αυτό λέει 20 ώρες πλατίνα, αλλά δεν πιστεύω ότι αυτό θα είναι όντως 20 ώρες πλατίνα, θα είναι παραπάνω. Οπότε θα κάτσω να πλατινιάσω λίγο αυτό στα γρήγορα, που έχει λίγα τρόπαια. Μετά θα κάνουμε ένα chorus ή live, θα το ξεκινήσω μόνος μου, θα δω τι θα κάνω. Πάντως θα παίξει ένα chorus live. Και μετά Blasphemous. Λάμπρο, το έχεις παίξει? Δύσκολο, μ' αρέσει, με φτιάχνεις τώρα. Λέει 20 ώρες πλατίνα, με καμία, έτσι. Εγώ υπολογίζω ένα 40ωρο να μου πάρει. Αισιόδοξα. Έχεις κολλήσει ένα σημείο, Τώρα έχουμε, θα το βρούμε μαζί, δεν παίζει. Αλλά αυτό είναι το σχέδιο. Και παράλληλα, εντάξει, εννοείται θα έχουμε και το... Δεν βρίσκω που να πάω. Α, έχει και τέτοια, δεν ξέρεις που να πας. Στο YouTube ή στο guide, ξέρω εγώ, ή σε κανένα site. Αλλά δεν κοιτάω οδηγό. Όχι ρε, κοιτάω οδηγό ρε. Πώς θα γίνει? Θες να το βρεις μόνος σου, Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Το έχεις πάρει εγωιστικά. Το έχω πάθει κι εγώ. Όταν τελικά το βρίσκεις είναι ικανοποίηση. Είναι πώς θα σου κάτσει εκείνη τη στιγμή, πώς θα κολλήσεις. Υπάρχουν... Καλά κάνεις. Καλά κάνεις. Το παίζω μόνος μου. Υπάρχουν παιχνίδια που πραγματικά λες όχι ρε φίλε, θα το βρω. Ό,τι και να γίνει θα το βρω. Να πάω αυτό ας πούμε. Και υπάρχουν άλλα που πραγματικά δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν με νοιάζει, κοιτάω οδηγό από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι, και εμένα μου φαίνεται ωραίο. Και εμένα μου φαίνεται ωραίο. Μετά το chorus είναι το Blasphemous. Και στα ενδιάμεσα εννοείται και τα Elden Ring και το Assassin's Creed, το οποίο το έχω αφήσει καιρό. Πώς δεν έχω κανένα μήνυμα να παίξω Assassin's Creed. Και πιστεύω μέχρι τότε, μέχρι δηλαδή μέσα Νοέμβρη, που θα έχω πάρει αυτά τα παιχνίδια πλατίνες που φεύγουν από το Extra, να έχω τελειώσει και το Demon Souls, το οποίο έχει πάρα πολύ... Εννοώ να δημοσιεύσω το μικρό το βιντεάκι, αυτό το 20 λεπτό μισάωρο που βγάζω, που λέω όλο το walkthrough της πλατίνας. Έχει μεγάλη δυσκολία το Demon Souls στο script, στο σενάριο, γιατί είναι πάρα πολύ μπερδεμένη η πλατίνα του. Πάρα πολύ μπερδεμένη. Πολλά πράγματα που πρέπει να συνδυαστούν και να αλληλοσυμπληρωθούν και ένας πανικός. Αυτά. Καλό βράδυ. Φιλιά πολλά. Και το επόμενο live, λογικά Παρασκευή. Θα δούμε. Μπορεί Πέμπτη Παρασκευή, Σάββατο εκεί. Καλό βράδυ σε όλους. Σε παραδέχομαι για τον Demon Souls. Ευχαριστώ ρε Λάμπρο, ευχαριστώ. Ήταν δύσκολη πλατίνα. Πολύ δύσκολη.
και από άποψη διαβάσματος. Πιστεύω μέχρι αρχές Νοέμβρη να το έχω ολοκληρώσει. Να το δεις και ολοκληρωμένο. Λοιπόν, καλό βράδυ. Φιλιά πολλά. Κάποια στιγμή θα το τελειώσω. Πού θα πάει? Να το τελειώσεις, να το τελειώσεις. Καλή νύχτα αγόρι μου. Καλό βράδυ. Yeah.